Η πτώση της Ρώμης και πώς ένας ολόκληρος κόσμος βυθίστηκε στο Μεσαίωνα. Ως άνθρωποι ζούμε σε μια σύγχρονη κοινωνία πλέον, με πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα, ελλείψεις, προβλήματα. Θεωρούμε δεδομένο στη ζωή μας ότι υπάρχουν δομές και συστήματα που μας εξυπηρετούν και διασφαλίζουν τον τρόπο ζωής μας. Είναι όμως έτσι? Μήπως πρέπει να παραδειγματιστούμε από τα διδάγματα του παρελθόντος? Φανταστείτε να ξυπνούσατε ένα πρωί και να ανακαλύπτατε ότι η χώρα σας δεν υπάρχει πια. Οι νόμοι δεν ισχύουν. Ο στρατός έχει διαλυθεί, οι δρόμοι δεν είναι ασφαλείς και το εμπόριο έχει σταματήσει. Αυτό ακριβώς συνέβη σε εκατομμύρια ανθρώπους όταν κατέρευσε η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ήταν το 476 μετά Χριστόν, ο τελευταίος αυτοκράτορας της Δύσης, ο Ρωμήλος Αυγουστήλος, εκθρονίζεται από τον Γερμανό στρατηγό Οδόακρο. Για την επίσημη ιστορία, αυτή η στιγμή σηματοδοτεί το τέλος της αρχαιότητας και την αρχή του πρώιμου Μεσαίωνα. Η Ρώμη όμως δεν έπεσε μέσα σε μία μέρα. Για αιώνες η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία αποτελούσε το πιο ισχυρό κράτος της γης. Οι λεγεώνες της κατακτούσαν λαούς. Οι δρόμοι της ένωναν 3 υπήρους και οι νόμοι της επηρέαζαν εκατομμύρια ανθρώπους. Όμως, όσο μεγαλύτερη γινόταν η αυτοκρατορία, τόσο δυσκολότερο ήταν να διοικηθεί. Τα σύνορα εκτείνονταν σε χιλιάδες χιλιόμετρα. Οι επιδρομές βαρβαρικών φυλών πλήθαιναν. Οι εμφύλιοι πόλεμοι αποδυνάμωναν το στρατό. Η οικονομία υπέφερε από βαριά φορολογία και πληθωρισμό, ενώ οι αυτοκράτορες άλλαζαν αρκετές φορές με τρομακτική συχνότητα και συνήθως ύστερα από δολοφονίες ή στρατιωτικά πραξικοπήματα. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, τον 4ο και 5ο αιώνα εμφανίζεται ένας νέος αστάθμητος παράγοντας, οι Ούνοι. Η προέλασή τους από τις ασιαστικές στέπες ανάγκασε γερμανικά φύλλα όπως οι Γόρθοι και οι Βάνδαλοι να μετακινηθούν προς τα ρωμαϊκά σύνορα. Η αυτοκρατορία βρέθηκε αντιμέτωπη με μεταναστευτικά κύματα που δεν μπορούσε πλέον να ελέγξει. Το 410 μετά Χριστόν συνέβη κάτι αδιανόητο. Οι Βυσιγόρθοι του Αλάριχου κατέλαβαν και λαιλάτισαν τη Ρώμη. Ήταν η πρώτη φορά μετά από σχεδόν 8 αιώνες που η αιώνια πόλη έπεφτε στα χέρια του εχθρού. Για τους ανθρώπους της εποχής ήταν σαν να κατέρεε ολόκληρη η τάξη του κόσμου. Και όμως το χειρότερο δεν είχε έρθει ακόμα. Το 455 οι Βάνδαλοι λαιλάτισαν ξανά τη Ρώμη. 21 χρόνια αργότερα, το 476, ο τελευταίος αυτοκράτορας της Δυτικής Αυτοκρατορίας εκθρονίστηκε. Η Δύση δεν απέκτησε ποτέ ξανά έναν Ρωμαίο αυτοκράτορα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι εξαφανίστηκε ο πολιτισμός από τη μία μέρα στην άλλη. Η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, που σήμερα ονομάζεται Βυζαντινή, συνέχισε να υπάρχει για σχεδόν μια χιλιετία ακόμα, διατηρώντας ρωμαϊκή διοίκηση, δίκαιο, αλλά και το μεγαλύτερο μέρος της αρχαίας γνώσης. Στη Δυτική Ευρώπη όμως οι συνέπειες ήταν βαθιές. Πολλοί μεγάλοι δρόμοι εγκαταλείφθηκαν, το εμπόριο περιορίστηκε, οι πόλεις συρρικνώθηκαν και οι άνθρωποι στράφηκαν στην ύπαιθρο για να επιβιώσουν. Η εκπαίδευση έγινε προνόμιο λίγων, ενώ τα μοναστήρια ανέλαβαν να αντιγράψουν και να διασώσουν τα βιβλία της αρχαιότητας. Ίσως γι' αυτό η περίοδος αυτή ονομάστηκε αργότερα Σκοτεινός Μεσαίωνας. Σήμερα η ιστορία, η επίσημη, θεωρεί ότι ο όρος ίσως ήταν υπερβολικός. Δεν ήταν μια εποχή χωρίς πολιτισμό ή πρόοδο, ήταν μια περίοδος μετάβασης κατά την οποία γεννήθηκαν νέα βασίλεια, νέοι θεσμοί και τελικά η ίδια η μεσαιωνική Ευρώπη. Η πτώση της Ρώμης μας διδάσκει κάτι διαχρονικό. Καμία αυτοκρατορία, όσο ισχυρή και αν φαίνεται, δεν καταρρέει εξαιτίας ενός και μόνο γεγονότος. Η παρακμή έρχεται όταν μικρά προβλήματα συσσωρεύονται για δεκαετίες. Οικονομική κρίση, πολιτική αστάθεια, κοινωνικές εντάσεις, εξωτερικές πιέσεις, για παράδειγμα. Ίσως αυτό να είναι και το μεγαλύτερο μάθημα της ιστορίας. Οι πολιτισμοί δεν χάνονται επειδή μια μέρα δέχονται ένα ισχυρό χτύπημα. Χάνονται όταν για πολύ καιρό σταματούν να μπορούν να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις που οι ίδιοι δημιούργησαν. Γι' αυτό, 15 αιώνες μετά περίπου, η πτώση της Ρώμης εξακολουθεί να μας συναρπάζει. Γιατί δεν είναι απλώς η ιστορία μιας αυτοκρατορίας που έπεσε. Είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμα και οι πιο ισχυροί πολιτισμοί δεν είναι αιώνιοι. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι, θα ακολουθήσουν αντίστοιχα.